Αν υπάρχει ένα όνομα το οποίο είναι απόλυτα συνυφασμένο με το κυπριακό ποδόσφαιρο, με την αθλητικογραφία, είναι το δικό σας. Κύριε Ανδρέα Πογιατζή, χαίρομαι πάρα πολύ που σας συναντώ. Ευχαριστώ και εγώ χαίρομαι. Ήταν μεγάλη χαρά να σας συναντήσουμε, η αλήθεια να λέγεται, γιατί νομίζω ότι έχετε πάρα πολλά ακόμα να μοιραστείτε μαζί μας για την πολύχρονη συνεισφορά σας, προσφορά σας για το έργο σας όλα αυτά τα χρόνια στην αθλητικογραφία, πάρα πολλά χρόνια στο ΡΙΚ, περισσότερα από 30 αν δεν κάνω λάθος. Ναι, έχω αφιπηρετήσει από το ΡΙΚ. Πρέπει να σου πω ότι είμαι ευγνώμονης στο ΡΙΚ, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος ότι ονειρευόμουν, το πέτυχα, μου το έδωσε το ΡΙΚ. Ήταν κάτι απίστευτο για μένα αυτά που έζησα μέσα από το ΡΙΚ, να πάω σε τελικούς παγκοσμίου κυπέλλου, σε τελικούς Champions League, σε τελικό Euro. Ήταν κάτι που ονειρεύομουν από μικρός και φάνηκα τυχερός να το εκπληρώσω. Πώς έκλεισε λοιπόν αυτός ο κύκλος στο ΡΙΚ, δηλαδή σας άφησε να υποθέσω γλυκιά γεύση? Ναι, γλυκιά. Πρέπει να ξέρεις πότε φεύγεις. Είναι σημαντικό να ξέρεις πότε αποχωρείς. Είναι προτιμότερο να σε ρωτάνε γιατί έφυγες παρά γιατί συνεχίζεις. Μεταφερόμαστε στην Αθήνα. Εισπράττω πολύ αγάπη. Πολύ αγάπη και δεν έχει κανέναν που δεν του αρέσει αυτό. Θεωρώ ότι επιτέλεσε έναν καλό έργο. Αυτό λέει ο κόσμος. Υπάρχει κάτι που σας λείπει, τουλάχιστον από το τηλεοπτικό κομμάτι και από το ΡΙΚ? Για να είμαι ειλικρινής, στην αρχή μου έλειπε η εκπομπή. 30 χρόνια έκανα την εκπομπή. Άλλαξε ονομασία, ήταν Φάσεις και Γκολ, Γκολ και Θέαμα. Παλιότερα ήταν Κόσμος στο Σπορ, Αθλητική Κυριακή. Αλλά χωρίς διακοπή καθόλου. Αλλά γενικά νιώθω ολοκληρωμένος. Είμαι ευχαριστημένος, απόλυτα ικανοποιημένος. Δεν μου λείπει τίποτα. Θέλετε να μοιραστείτε έτσι λίγο μαζί μας το πώς ήταν πριν από 30 χρόνια και βάλε ο χώρος της αθλητικογραφίας, ο χώρος της τηλεόρασης στην Κύπρο? Πάντα ήταν δύσκολος, αλλά είχες περισσότερες ευκαιρίες. Από την ημέρα που πήγα στο ΡΙΚ από το 88, δεν έφυγα ποτέ μου από το ΡΙΚ και έμεινα εκεί. Και επειδή για ένα διάστημα το ΡΙΚ ήταν μόνο του, μη έμαθε ο κόσμος. Δηλαδή, όταν έλεγες ΡΙΚ, αμέσως πήγαινε στο όνομα ΤΑΔ. Στην αρχή ήταν πρωτόγνωρα πράγματα για μένα. Θυμάμαι όταν προσελήφθηκα Τρίτη και Πέμπτη με έβγαλα στην τηλεόραση και δεν ήξερα πού να κοιτάζω. Τα κατάφερα στον πρώτη παρουσία και εντάξει, πήγα καλά. Μου δόθηκε η ευκαιρία. Έχει πολλούς ικανούς που δεν τους δίνεται η ευκαιρία. Ήμουν τυχερός, δεν είχα ποτέ δυσκολία, αλλά πρέπει να σου πω ότι πιστεύω ότι γνωρίζω αρκετά το αντικείμενο μου. Ποτέ μου όταν πήγαινα στο γήπεδο δεν επερνάνεται κάτι. Δηλαδή να μου πεις, ξέρεις τους όλους απ' έξω? Όχι, δεν τους ήξερα απ' έξω. Όταν έπαιζε την μπάλα από αριστερά, έλεγα η ωραία προσπάθεια από αριστερά μέχρι να καταλάβω τον παίκτη, η σέντρα στην περιοχή, αυτά όλα. Το κάλυπτα με διάφορα τεχνάσματα μέχρι να δω ποιος είναι ο παίκτης. Θεωρώ ότι δεν υπέπεσα σε σοβαρά λάθη. Ήρθατε αντιμέτωπος ποτέ όλα αυτά τα χρόνια με οπαδούς, με φιλάθλους, με κάποιες αντιδράσεις, ίσως λόγω του σχολιασμού σας, που για κάποιους ήταν και λίγο εχμηρό το σχολείο σας? Μερικές φορές ναι, αλλά στο τέλος καταλαβαίναν το λάθος τους. Γιατί εγώ τους έβλεπα στα μάτια και τους απαντούσα. Με χιούμορ σχολίαζα κάποιους παίχτες της Ομόνοιας, του Αποέλ, της Ανόρθωσης, κατά κύριο λόγο. Είχε μου το δεχόντους. Αλλά δεν πήγαινα στο γήπεδο και με βρίσκουν. Περισσότερο κέρδισα την αγάπη, δεν με έβριζα. Κατά καιρούς είχα αντιδράσεις από ομάδες, αλλά έτσι είναι, οι ομάδες θέλουν πάντα το δικό τους. Έτυχε να σας πάρουν τηλέφωνο, να σας πούνε ότι ξέρεις, κύριε Πογιατζή, αυτό που είπες για παράδειγμα ήταν λίγο... Πήρα πολλές φορές. Είχα και καταγγελίες. Από ομάδες, ναι. Είχα και καταγγελίες από ομάδες. Από δύο ομάδες είχα καταγγελίες στη διεύθυνση του ΡΙΚ. Αλλά το αντιμετώπισαν, η διεύθυνση του ΡΙΚ πάντα ήταν στο πλευρό μου. Ήξεραν ότι αυτό που έκανα, το έκανα, έδινα εξ ολοκλήρου τον εαυτό μου με αντικειμενικότητα. Αν έκανα λάθος, δεν υπήρχε σκοπιμότητα. Κρατάω τις πολύ καλές στιγμές, μοναδικές στιγμές. Έζησα μοναδικές στιγμές. Δηλαδή, μπορούσα να φανταστώ ότι εγώ, ένα παιδί που ξεκινούσα από το χωριό μου χωρίς να έχω ιδέα, ότι ήταν να κάνω τον τελικό του παγκοσμίου κυπέλλου που να αγωνίζεται η Βραζιλία, το 98 Βραζιλία,
η Γαλλία στο Παρίσι, ή το 92 στην Ιαπωνία, Γερμανία, Βραζιλία, ή στο Euro το 2004 με το θρίαμβο της Ελλάδας, ή στην Νότιο Αφρική. Πού ήταν να πάω σε αυτές τις χώρες εγώ? Ισχύει ότι ποτέ δεν παρουσιάσατε έτσι τη δικιά σας ομάδα, δηλαδή δεν αφήσατε να φανεί το ποια ομάδα υποστηρίζετε? Μέσα στον χώρο σχεδόν 40 χρόνια, γιατί προηγουμένως ήμουν κάπου αλλού, δεν έδωσα ποτέ δικαίωμα. Δηλαδή το ότι συζητά ο κόσμος μετά από 40 χρόνια με ποια ομάδα είναι ο Μποιατζής, σημαίνει ότι δεν έδωσα δικαίωμα. Είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Και να σου πω για την αλήθεια, με νοιάζει που κανένα. Σε όλους τους ευρωπαϊκούς αγώνες πήγαινα, αλλά Κυπριακό ποδόσφαιρο πρώτη κατηγορία είχε περίπου 18-20 χρόνια να πάω. Υπήρχε λόγος? Δεν υπήρχε λόγος. Είχα κουραστεί, έκανα πάρα πολλά. Επηγαίναν οι νεότεροι. Ήταν στο Ρίκο ο Ανδρέας ο Ιργιάδης, ο Γιώργος ο Σοκράτους. Επηγαίναν οι νεότεροι, ο Τζαβέλλας. Δεν χρειάζεται να μπαίνω εγώ. Το ποδόσφαιρο εξελίσσεται όπως όλα τα πράγματα. Λες τώρα ότι είναι πιο γρήγορο κλπ. Εγώ είμαι ρομαντικός. Μου άρεσαν οι παλιές εποχές. Πρώτα απ' όλα έπαιζαν Κύπροι παίχτες. Μετά οι αγώνες εντεξάγονταν η ώρα 2 και 30. Μα ξέρεις τι απόλαυση ήταν. Τώρα είναι πιο κρύα τα πράγματα, ρε παιδί μου. Ο κόσμος έχει μεγαλύτερες απαιτήσεις. Είναι οι επιτυχίες μας στην Ευρώπη, μοναδικές επιτυχίες. Εγώ έζησα σε μια εποχή που δεν την αλλάζω με τίποτα. Μετά την επιτυχία επί της ΑΕΚ, θα έλεγα ότι η προσδοκία στον τέρπι αυξήθηκε. Είχα πάντα επαφή με τον κόσμο. Δεν με άλλαξαν καθόλου. Δεν άλλαξαν καθόλου την πλάση. Είμαι ο ίδιος όπως ο ίδιος με τίποτε. Και κάναμε και τίποτε σπουδαίο. Μια δουλειά όπως κάνει ο περισσότερος κόσμος. Απλά εμείς είμαστε τυχεροί να μας δείχνει τηλεόραση πριν 30, πριν 25 χρόνια, πριν 20, που ο κόσμος έβλεπε περισσότερο τηλεόραση. Ξέρεις ότι τώρα φθήνει η τηλεόραση. Ναι, έμεινε αυτό. Παρακολουθείτε έτσι λίγο τον τρόπο που σχολιάζουν ενδεχομένως και οι νέοι αθλητικογράφοι? Έχουμε καλούς νέους, αλλά εγώ πρέπει να προσέξουν εσμένα πράγματα, ρε παιδί. Τα ακούω το πολλές φορές και το λέω. Δεν γίνεται να λες προηγείται 0-1 επειδή παίζει εκτός έδρας. Προηγείται 1-0. Δεν γίνεται προηγείται 1-0-1. Αυτό το λέει η λέξη, προηγείται. Αλλά έχουμε καλούς. Πρέπει να καταλάβουν, δεν είμαι ειδικός για να δίνω συμβουλές, αλλά πρέπει να καταλάβουν ότι η τηλεόραση δεν είναι τόσο ελκυστική όταν μεταδίδεις. Βλέπει ο κόσμος. Δεν χρειάζεται να τον κουράζεις. Θέλω να μου πείτε λίγο πώς είναι πια η καθημερινότητά σας. Από ό,τι ξέρω, έρχεστε και σε αυτόν τον ωραίο χώρο έτσι αρκετά συχνά. Καθημερινά. Δεν μπορώ να λείψω. Είναι της Μαρίας μου μαζί με τον σύζυγό της. Της κόρης σας. Ναι, είναι και ποδοσφαιροστέκη. Ωραία. Έρχονται πάρα πολύ. 9 με 10 καθημερινώς είμαι στο Super Sport FM 104 με τον Άλκιν Μπότσο. Μια εκπομπή που μου αρέσει πάρα πολύ, με γεμίζει. Μετά παίρνω τα εγγονάκια μου από το σχολείο, είναι η μεγαλύτερη απόλαυση. Έχω πολύ ελεύθερο χρόνο και τον χρειάζομαι. Δεν θέλω να δουλεύω περισσότερο. Δούλεψα τόπος τα νιάτα. Στερηθήκατε πράγματα έτσι, διότι ξέρουμε όλοι ότι η δουλειά του δημοσιογράφου, του αθλητικογράφου και της τηλεόρασης γενικότερα είναι δύσκολα, τα ωράρια είναι διαφορετική. Αγγέ, ήταν πιο δύσκολα. Σου λέω ότι στο ξεκίνημα μου ήμουν μαζί με τον Σάββατο Κοσάρη ιστορή και κάναμε και Σάββατο και Κυριακή και Δευτέρα εκπομπή. Είμαστε full Σάββατο, Κυριακή και Δευτέρα. Έκανα εγώ. Δουλεύαμε, μπορώ να σου πω, 4 Σαββατοκυριακά το μήνα. Δηλαδή ήταν δύσκολο αυτό, αλλά επειδή μου άρεσε τόσο πολύ, εγώ το προσπερνούσα. Βέβαια στο σπίτι δεν μουρμουρούσα λίγο, αλλά δεν του έλαβαν υπόψη. Ποτέ δεν κουράστηκα από τη δουλειά. Γιατί ήμουν τυχερός ότι το χόμπι μου το έκανα επάγγελμα. Ούτε άγχος είχα, ούτε τίποτε. Και μπορούσα να αντεπεξέλθω οποιασδήποτε δυσκολίες. Είχα μεγάλη αυτοπεποίθηση. Τα παρακολουθούμε δυστυχώς πολύ συχνά πια τα επεισόδια στα γήπεδα και τη βία και όλα αυτά. Πώς τα παρακολουθείτε, πώς τα σχολιάζετε? Θα σου πω, αγαπητέ Παντελή, ήμουν μικρός και γέρασα και υπήρχαν αυτά τα επεισόδια και υπάρχουν ακόμα. Τα είπαμε χίλιες φορές. Δυστυχώς δεν βελτιωνόμαστε. Δυστυχώς δεν μας χαρακτηρίζει η αυτή ανευθυνότητα. Κρίμα που το λέω. Αλλά πρέπει να πάρθουν πιο αυστηρά μέτρα. Πρέπει να υπάρχουν τιμωρίες. Το κυπριακό ποδόσφαιρο μπορεί να βελτιωθεί ακόμα περισσότερο? Θεωρώ ότι έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Μπορεί επί εθνικού επίπεδου να υστερούμε να φάνταστα, αλλά επί σωματιακού επίπεδου, με την προσθήκη των ξένων, να το λέμε αυτό, κανένας δεν περίμενε
ότι η ΑΕΚ τώρα θα αγωνίζεται στην Ευρώπη το Φεβρουάριο. Τις μοναδικές επιτυχίες του ΑΠΟΕΛ, τις επιτυχίες τα τελευταία χρόνια της Ομόνια, του Ναγούνα της Ανόρθωσης με την Τραπεζούντα, στο πρώτη ομάδα στο Champions League, τόσους μεγάλους παίκτες να έρχονται στην Κύπρο. Έχουμε κάνει μεγάλα βήματα. Πάντα υπάρχει περιθώριο βελτίωσης, αλλά επί σωματιακού επίπεδου πρέπει να είμαστε ικανοποιημένοι. Τελικά τι ομάδα είστε? Δεν ξέρω. Δεν θέλετε να αποκαλύψετε ακόμα? Δεν ξέρω, αλήθεια, δεν ξέρω. Ας σου πω κάτι, είμαι με την καλύτερη κάθε χρόνο. Πέρσι ήμουν με τον Απόλλο, ήταν ο καλύτερος. Φέτος το ξεκίνημα ήμουν με την ΠΑΦ. Τώρα πάει να μου τα χαλάσει λίγο. Ναι, δεν έχω χρώμα, είμαι με την καλύτερη κάθε χρόνο. Δεν με απασχολεί καμιά ομάδα, δηλαδή αν είναι καλύτερη η Ομόνοια στο πάρει το πρωτάθλημα. Δεν έχω κανένα να εκφραστώ ελεύθερα, δεν έχω κανένα πρόβλημα να εκφραστώ ελεύθερα. Ή το ΑΠΟΕΛ με τις μοναδικές επιτυχίες του ΑΠΟΕΛ στην Ευρώπη, ποιος δεν ήταν με το ΑΠΟΕΛ? Διαφθορά υπάρχει στο κυπριακό ποδόσφαιρο? Υπήρχε και υπάρχει και θα υπάρχει. Δεν με ρωτήσεις περισσότερο. Δηλαδή στην κοινωνία μας ολόκληρη δεν υπάρχει διαφθορά, όλα πρέπει να φταίνε στο ποδόσφαιρο. Υπάρχει. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Μα ήταν τόσο σύντομα, τελείωσε. Θέλετε να πούμε κι άλλο? Τέλεια, Παντελή, μου άρεσε. Ήσασταν καταπληκτικός. Ευχαριστώ πάρα πολύ, ευγενέστατος, γλυκύτατος. Εγώ σε ευχαριστώ. Εύχομαι κάθε καλό. Και σε σένα, και σε σένα, ό,τι καλύτερο. Έχεις μεράκι για αυτό που κάνεις, θα τα καταφέρεις. Και σου εύχομαι τα καλύτερα. Τώρα ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πούμε...